Τι σε πήρε εσύ! Είναι κανείς στην πύλη! Τον κόσμο! Τον Αγίνορος καλέστε! Που ήρθε από τη πόλη της Σιδώνας και ίδρυσε την Ακρόπολη αυτή της Θήβας. Πείτε της, ας πάει κάποιος να του πει πως το ζητάει ο Τηρεσίας. Ξέρει αυτός γιατί έχω έρθει. Τη συμφωνία που κάναμε οι δυο μας, γέρος με γέρο, να φτιάξουμε θύρσους. Την εθύρση να μάθεις, να βάλουμε στολή ελαφιού. Την ελάφη να μάθεις και να φορέσουμε στο κεφάλι στεφάνι κισού. Γιατί θα μάθεις.